Καλώς ήρθατε στο Spy, που πραγματικά με τις ειδήσεις πάει κόκαλα. Απόψε έχουμε την ευχάριστη έκπληξη χαράς. Πάλι μαλακία δεν βρήκα. Θα πάρουμε συνέντευξη από έναν φοβερό τύπο, Γιώργο Παναγιωτόπουλο, που έχει δώσει πολύ γέρη άσκηση εργασίας και έχει βαρέσει 80 μαλακίες στο λεπτό, έχει κάνει ρεκόρ. Αλλά εντάξει, συγγνώμη για αυτό που είπα, αμάρτησα ο βλαβερός. Αλλά έχουμε την ευχάριστη τιμή να πάρουμε συνέντευξη από αυτόν τον τύπο. Πες μας, Γιώργο Παναγιωτόπουλε, πες μας λίγα για τη ζωή σου. Λοιπόν μου λες, μόλις ξεκίνησα από 7 χρονών παιδί και πήγα όλο περίμενα να με παίρνουν σύμβουλο. Μάνα μου. Ναι. Σε λίγο. Ναι, ωραία, οκ. Και τι σας λένε, ρε. Δεν μπορείς να κάνω μια δολοφονία. Κάμε το θα νευριάστο. Σκοτώστε τον και μετά πετάξτε τον. Στα σκουπίδια, δεν ξέρω. Τι σας πληρώνω. Ναι. Σε λίγο ρε μάνα. Ρε μαμά, περίμενε. Τι σας πληρώνω ρε. Και μια δολοφονία της πρόκοπας δεν μπορεί να κάνετε. Εσείς το δύο. Σκοτώστε τον. Killer. Και μετά πετάξτε τον στα σκουπίδια. Άντε. Σκουπίδια. Ναι. Μαμά, βάλε τα κλειδιά κάτω από την πόρτα και έρχομαι. Yes. Άντε, περιμένω. Εσύ στο διάλογο. Ρεζίλιδες. Άκουστε. Αν δεν το σκοτώσετε, θα σας κόψω το κεφάλι. Θα σας πετάξω στα σκουπίδια. Έλα, σε λίγο είπαμε, κλείσε. Θα γίνει χαμός. Έχουμε κάποιες μικρές πανενέργειες, αλλά καταφέρνουμε. Ναι. Και φτωδάκια, ναι. Εντάξει, καλά είναι. Βάλε και λίγο μπεσαμέλα που βάνε τα κάνει ωραία. Εντάξει, έλα, γεια. Δίνω εδώ συνέντευξη τώρα σε ένα μαλάκι. Κύριε, πώς μιλάτε? Πώς είναι το εκπομπή? Skype. Που τα σπάει όλα. Έλα, για τα αρχίδια μας έσπασε. Μια στο ρέμο θα πάμε. Θα πάρω εγώ τον Αντώνη προσωπικά, θα μας κλείσει το τραπέζι, πρώτο τραπέζι απόψε μόνος μου, όλο, γεια. Λοιπόν, που λες. Λοιπόν, συνεχίζουμε συνέντευξη. Συγγνώμη για αυτό. Συγγνώμη για αυτές τις πανενέργειες, αλλά είναι όλοι βλάκες, δεν μπορούν να κάνουν ούτε μια δουλειά της προκοπής. Στο θέμα μας παρακαλώ, Λοιπόν, κύριε Παναγιωτόπουλε. Ναι. Plus, με το που πήγα στα American, έπεσε πάρα πολύ δουλειά. Μα πάρα πολύ δουλειά, σου λέω, αυτά τα χέρια έχουν πλύνει πολύ. Που λες, ενώ έπλαινα, πια τα έπαιρνα συνέχεια. Πρωί βράδυ, συνέχεια. Ώσπου ήρθαν τα μασίνια. Τα μασίνια είναι η καταστροφή για την ανθρωπότητα. Τα μασίνια κάποτε θα καταστρέψουν όλο την ανθρωπότητα. Αυτό δεν υπάρχει καθόλου υπερβολή. Τα μασίνια πρέπει να φύγουν από τον κόσμο. Plus, και το ευχαριστώ τους μετά από τόση δουλειά, όταν να με στείλουν εδώ πέρα στο Ελλάδα. Όχι, συγγνώμη, στο Ελλάδα ήθελα να έρθω από πάντα. Το ευχαριστώ τους ήταν να μου βγάζουν μία σύνταξη που να μην φτάνει ούτε να πάρω τίποτα, ούτε για κουκούτσι. 20.000 ευρώ μόνο. Τι να σας λέω, ζω ένα δράμα. Αγόρασα και μία εκεί, 2 μαδούλες να βγάζω το κουκούτσι μου. Το ψωμάκι μου, ναι, yes. Το Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Βγάζει, δεν λέω
κάτι ψηλά βγάζει. Που λες, μόλις έφυγα από το... Συγγνώμη, δεν ήθελα να πω αυτό. Που λες, ήρθα εδώ στο Σπάρτι. Εδώ είμαι από Σπάρτι, εγώ είμαι Σπαρτιάτη. Και στο Αθήνα κάνω το business και έρχομαι, πηγαίνω, έρχομαι. Που λες, Έρχομαι πήγαινο. το πουρο, αβάνα αυτό, το χέρι έχει, δίνει πολύ πιάτο. Από κακαλέτρι. Ας μην δεθαίνει, λοιπόν, που λες, μόλις ήρθα εδώ στο Σπάρτι, αγόρασα το Bizarre, το Caprice, το Prince, το Alexander, το Tamam, το Soho, το Ridge, τα Donuts, το Freddo, το Doxotti. Αλλά δεν βγάζει μωρέ όλα αυτά, δεν βγάζεις. Πλώς η ζωή μου είναι ένα μαρτύριο. Και τώρα από πάνω έχω και αυτούς τους butler, τους χαζούς. Πλώς το Mercedes μου που με πηγαίνω φέρνει, σπίτι δουλειά, μπουζούκια σπίτι. Τώρα έχει, δεν λέω, αλλά ο σοφέρ καλός είναι, δεν λέω. Και η γυναίκα μου καλή είναι, αλλά όλη δουλειά η γυναίκα μου. Της λέω, δεν χρειάζεται να δουλεύεις. Τόση δουλειά. Δεν χρειάζεται, αφού έχουμε πολύ λεφτό. Να ζήσεις εσύ και άλλες 5 οικογένειες. Εντάξει, εμένα δεν μου φτάνουνε, αλλά χαλάρι για τον κόμενα, χαλάρι για τον γυναίκα. Και αυτή όλο με ένα νεκτάριο Γρηγόρη μου γυρίζει, που όλο την κερνάει κάτι ποτάκι και έρχονται στο σπίτι και κλείνονται με τις ώρες στο σάουνα. Έχω πάλι. Και ο Νεκτάριος είναι καλό φίλο, δεν λέω, αλλά έρχεται και τις κάνει μασάζ νομίζω. Στο σάουνα όλη την ώρα, κλείνονται με τις ώρες. Τόσο το μασάζ πια πονάει αυτή. Του έχω πει μην της κάνει τόσο γερό μασάζ. Ώσπου κάποτε μπήκα σε υποψίες. Βάζω το Ρουντίν, ο οποίος είναι καλός detective, και μου είπε ότι δεν υπάρχει τίποτα. Αλλά μια φορά είπα να πάω κι εγώ μαζί τους. Πήρα μυαλό τους έτσι για ξεκάρφωμα να μην πηγαίνω με τη Mercedes στη λιμουζίνα. Και τι να δω, το κάνανε όλοι μαζί. Τώρα έχω στείλει τα παιδιά να τους σκοτώσουν. Να, από αυτούς έχω και τηλέφωνο τώρα που είναι τα ρημάλια, δεν μπορούν να σκοτώσουνε. Oh yes. Ωραία. Στα σκουπίδια. Oh yes, of course, yeah. Bye. Λοιπόν, τώρα πρέπει να σας χαιρετήσω, διότι έχω μια πάρα πολύ σοβαρό meeting. Κάτι θέλει να μου πει ο Κώστας εκεί, ο Καραμαλής, με τον Παπούλια και έναν άλλον, πώς το λένε, έναν Βενιζέλο. εισαγγελέσας, κάτι εισαγγελέσας είναι του Βόρειου Πόλου, που δικάζει τους ανθρώπους και θέλουν να μου μιλήσουν. Λοιπόν, χάρηκα πολύ για τη συνεργασία μας. Λοιπόν, Αυτό ήταν το τελευταίο πλάνο από τον Γιώργο Παναγιωτόπουλο και για τα υπόλοιπα νέα θα σας ενημερώσουμε άμεσα μετά τη δράση. Καλημέρα σας.